προηγηθεί πολύ νωρίς στον βαρύ αγωνιστικό χώρο του Καφτατζόγλιου. Στο 5ο λεπτό της συνάντησης, ο Γεωργιάδης κάνει τη σέντρα από δεξιά, η άμυνα του Ολυμπιακού δεν μπορεί να διώξει, με αποτέλεσμα η μπάλα να φτάσει στον Λαουάλ και εκείνος να πασάρει στον Ερέρα, ο οποίος με προβολή από κοντά κάνει το 1-0. Ο Γυραιός είχε ακόμα μια καλή στιγμή στο 8 με το δυνατό σουτ του Λαουάλ, ενώ ένα λεπτό αργότερα ο Ερέρα δεν μπορεί να βρει την μπάλα όπως θέλει, με αποτέλεσμα να καταλήγει στα χέρια του Νικοπολίδη. Από εκεί και πέρα οι ερυθρόλευκοι άρχισαν να πιέζουν και στο 18 ο Τουρέ δεν μπόρεσε να εκμεταλλευτεί τη σέντρα του Τζόρτζεβιτς, στέλνοντας από πλεονεκτική θέση την μπάλα out. Στο 32 ήταν η σειρά του Στολτίδη να χάσει ακόμα μια ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους ύστερα από το γύρισμα του καφέ. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός προσπάθησε να εσωφαρίσει, όμως στο 48 το σου του Καστίγιο δεν βρήκε στόχο. Λίγα λεπτά αργότερα και συγκεκριμένα στο 52, όπου Σανίδης κάνει τη βαθιά μπαλιά στον Επαλέ, ο οποίος ξεπερνάει τον Τουρέ και πλασάρει τον Νικοπολίδη κάνοντας το 2-0 για τον Ηρακλή. Οι ερυθρόλευκοι προσπάθησαν να αντιδράσουν στο 62, όμως το σου του Μπουλούτ κατέληξε στην εξωτερική πλευρά της εστίας του Αμπάρι. Ο Τούρκος 2 λεπτά αργότερα έκανε λάθος γύρισμα στον Νικοπολίδη, όμως ο Γεωργιάδης που ακολουθούσε τη φάση δεν μπόρεσε να πλασάρει τον γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Στο 87 η κεφαλιά του καφέ ύστερα από το καλά εκτελεσμένο φάουλ του Τζόρτζεβιτς κατέληξε στα χέρια του Αμπάρι, ενώ στο 94 ο Παπαποστόλου ανάγκασε τον Νικοπολίδη να διώξει την μπάλα σε κόρνερ, με αυτή τη φάση να είναι και η τελευταία του αγώνα